Γεια σας φίλοι μου καλοί, ήρθε η ώρα να τριγύσω τα σταφύλια της κλιματαριάς μου. Πολλές φορές φέτος μάζεψα αμπελόφυλλα. Σας έκανα τα ντολμαδάκια για λατζή, αλλά και τα ντολμαδάκια τουρσί. Χώρια αυτά που έφαγαν τα χελωνάκια. Δεν θα αφήσω τα πρώτα της σταφύλια να τα φάνε όλα τα πουλιά και οι σφίκες. Για να δούμε πόσα κιλά είναι. Θα πάρω ένα μπολ το οποίο ταιριάζει ωραία μέσα στο τρυπητό, από κάτω λεκάνη και πατάμε τα σταφύλια από ό,τι είδατε τρίγησα την κλιματαριά μου σε ένα τρυπητό μέσα. Θα ρίξουμε τα σταφύλια, όχι πάρα πολλά, λίγα κάθε φορά, έτσι. Και θα πάρουμε ένα μπολ το οποίο ταιριάζει μέσω τρυπητό και θα το πατάμε από πάνω. Και επειδή με το μπολ δεν γίνεται σωστή δουλειά, συνεχίζουμε με το χέρι. Αδειάζουμε το μούστο σε ένα βάζο. Πορφυρό χρώμα έχει, πορφυρό. Και συνεχίζουμε το έργο. Άντε και τα τελευταία. Απόλαυση. Τι ωραία. Τελικά χωρίς χέρι δεν γίνεται τίποτα. Μια χαρά από 3,5 κιλά σταφύλια. Μια χαρά, θα το ζυγίσω μετά να δω πόσο ακριβώς είναι. Ό,τι περίσσεψε. Άμα είχα καζάνι θα τα έκανα τσίπουρο, αλλά δεν έχω. Ετοιμάζουμε τη φόρμα που θα ψήσουμε σε λίγο το γλυκό, βάζοντας κάτω αντικολλητικό χαρτί. Πάμε να ετοιμάσουμε τη βάση για το γλυκό μας. Θα ρίξουμε στον κάδο του μίξερ τα αυγά και μία πρέζα αλάτι. Θα τα βάλουμε στο μίξερ και θα τα χτυπήσουμε στη δυνατή σκάλα σαν πρώτη φάση για 1 λεπτό. Θα προσθέσουμε τη ζάχαρη και τη βανίλια. Εγώ θα βάλω εκχύλισμα, εσείς βάλετε ό,τι έχετε. 1,5 κουταλάκι του γλυκού. Επειδή αυτό είναι μικρό, έβαλα 2. Τώρα θα χτυπήσουμε ώσπου να αφρατέψουν τα αυγά. Σχεδόν να τριπλασιαστούν σε όγκο. Αυτό θα πάρει σίγουρα 15 λεπτά, σε δυνατή σκάλα. Θα ρίξουμε το μισό αλεύρι μέσα στα αυγά κοσκινισμένο με το μισό μπέικιν. Θα το ξαναβάλουμε στο μίξερ και στην πιο αργή σκάλα θα το αφομοιώσουμε με πολύ αργές κινήσεις. Μπορούμε να το κάνουμε και με το χέρι αυτό, διπλώνοντάς το. Θα κοσκινήσω και το υπόλοιπο. Με το κοσκίνισμα αποκτά όγκο το αλεύρι. Γιατί το θέλουμε αφράτο.
Αφού αφομοιωθεί ωραία το αλεύρι με το αυγό, είμαστε έτοιμοι να ψήσουμε. Έχω ανάψει το φούρνο στους 160 βαθμούς στον αέρα και τώρα θα ρίξουμε μέσα το παντεσπάνι μας. Πω αφρός. Πάμε για φούρνο. Έψισα στους 160 στον αέρα για 35 λεπτά. Μετά τα 30 λεπτά θα αρχίσετε να δοκιμάζετε με το ξυλάκι, καλαμάκι, σουβλάκι στο κέντρο και αν βγει καθαρό και δεν κολλάει, έχει ψηθεί. Θα μείνει μέσα στη φόρμα ώσπου να κρυώσει τελείως πριν συνεχίσουμε. Θα χοντροκόψουμε καρύδια. Κάθε μισό το κόβω στα 4 περίπου. Έτσι να τα δαγκώνουμε και να το νιώθουμε. Κράτς. Θα ελευθερώσουμε το γλυκό από τα τυχώματα με ένα μαχαίρι. Πάρα πολύ ωραία. Θα βάλουμε ένα σανίδι κοπής από πάνω και θα το φέρουμε τούμπα. Θα αφαιρέσουμε τη φόρμα και το αντικολλητικό χαρτί. Και επειδή αυτή η πλευρά είναι επίπεδη, θα τη βάλουμε από πάνω. Οπότε το επάνω θα γίνει πάτος. Θα κόψουμε το επάνω μέρος για να το ισιώσουμε λιγάκι. Άμα το μαχαίρι είναι πριονωτό, κόβεται καλύτερα. Και τώρα θα το κόψουμε ακριβώς στη μέση. Καλά είναι να το χαράξουμε λιγάκι γύρω. Πρώτο παντεσπάνι για οτιδήποτε χρήση. Έτοιμο. Θα ξανατοποθετήσουμε το στεφάνι γύρω από το γλυκό και θα το σφίξουμε. Εδώ έχω 1 λίτρο μούστο. Τον έχω βράσει για περίπου 15 λεπτά και τον έχω αφήσει να κρυώσει. Φυσικά είναι και στραγγισμένος. Εδώ έχω νησαστέ. Θα ρίξω μέσα λίγο κρύο μούστο. Για να τον αραιώσουμε, για να τον λιώσουμε. Θα ρίξουμε λίγο ακόμη. Ωραία. Τον υπόλοιπο μούστο θα το ρίξουμε στην κατσαρόλα. Θα του ρίξω και λίγη ζάχαρη, γιατί είναι σταφύλια γερμανικά. Ο ήλιος δεν έχει δύναμη να τα κάνει τόσο γλυκά, οπότε θα το γλυκίσουμε λιγάκι με τη ζάχαρη. Θα ανάψουμε το μάτι και θα το βάλουμε να βράσει. Μόλις αρχίσει να ζεσταίνονται καλά, θα ρίξουμε μέσα το διαλυμένο νησαστέ, ανακατεύοντας τον άλλη μια φορά, γιατί κολλάει στον πάτο. Και περιμένουμε να βράσει. Να βράσει και να πήξει.
Ήδη άρχισε να κοκλάζει. Θα τον αφήσουμε τώρα να βράσει για 1-2 λεπτά, πάντα ανακατεύοντας, για να μην σβολιάσει. Όπο χρώμα. Σβήνω το μάτι και το κατεβάζω. Λοιπόν, όπως είναι τώρα καυτή η μουσταλευρία, θα ρίξουμε τη μισή πάνω στο πρώτο φύλλο. Θα τη στρώσουμε λιγάκι. Και από πάνω θα βάλουμε το επόμενο φύλλο. Πάρα πολύ ωραία. Και η υπόλοιπη θα πάει από πάνω. Ω, λεβέντι μου. Πω. Θα τη ρίξουμε κανελίτσα από πάνω. Μουσταλευριά και κανέλα, άλλο πράγμα. Τώρα θα ρίξουμε από πάνω τα καρύδια. Χοντροκομμένα καρύδια. Μπόλικα. Τώρα, όπως ακόμη η κρέμα είναι ζεστή, θα τα πιέσουμε λιγάκι να καθίσουν μέσα στην κρέμα. Πω γλέντια. Εννοείται ότι πρέπει να παγώσει τώρα η μουσταλευριά. Δεν νομίζω να έχετε φτιάξει τέτοιο γλυκό άλλη φορά, ούτε και να το έχετε δει πουθενά. Υπογραφή Παππούς Τάσος. Και για να μην είναι το καρύδι σκέτο, ρίχνουμε ακόμη λίγη κανέλα από πάνω, έτσι. Έτσι, μπράβο. Κανελάτο. Τέλειο. Τα λέμε μόλις κρυώσει. Ήρθε η ώρα να το ανοίξουμε. Για να δούμε τι θα δούμε. Πω. Μια κομμάτα. Έτσι δεν ξαναφάγατε μουσταλευριά. Αφράτο παντεσπάνι, φανταστική μουσταλευριά, πορφυρό χρώμα, καρύδι χοντροκομμένο, κανέλα και πάνω απ' όλα μούστος από δικά μου σταφύλια. Μέχρι το επόμενο μαγειρικό μας ραντεβού να περνάτε καλά. Αφήστε και ένα like αν σας άρεσε το βίντεο. Κάντε και 5-6 κοινοποιήσεις στους διαδικτυακούς σας φίλους. Και όπως πάντα, με αγάπη, Παππούς Τάσος.